հետ գնալուց պետք է խփեք բեմոլ ի θέση, սի θέση. Πάμε τώρα κυρίες και κύριοι το δεξί χέρι. Καλό θα είναι τα δύο χέρια σας απάνω να είναι έτσι. Όπως βλέπετε, μην το κάνετε όπως κάνω εγώ το κρεμάω το χέρι. Εσείς θα παίξετε έτσι. Το ένα χέρι πάνω. Ας να μην παίξει. Να είναι πάνω. Απλά. Το μάθημά μας λοιπόν αφορά το μουσικό κομμάτι αυτό. Εντάξει παιδιά, τώρα σας δείχνω ένα-ένα σε αργό ρυθμό. Սիրելի հայրենակիցներ, ձեզ մի ցույց եմ տալի դանդաղ շարժումով եւ դանդաղ քայլերով. Ռե, մի, ֆա, սոլ, լա, սի, do diesی ρε. Գնացինք հետ, επιστροφή πίσω. Մեջտեղի մատը, սիրելի հայրենակիցներ, սի θέση վրա, սի բեմոլ. Κυρίες και κύριοι, το μεσαίο του δάχτυλο πάει στο σι μπεμόλ, στο μαύρο πλήκτρο. Γι' αυτό κονάω έτσι. Αλλαγή, փոխել. Նորից դանդաղ ցույց եմ տալի. Αλλαγή, փոխել. Do diesի, ρε. Եվ հետ եմ գալի. Τι κάναμε τώρα? Κυρίες και κύριοι, πρέπει να φτάσετε σε αυτή την ταχύτητα περίπου και όσο μπορείτε γρηγορότερα. Κυρίες και κύριοι, πάμε ένωση χεριών. Αφόσον θα το μάθετε ξεχωριστά